Mantova. Πας στο πατάω, ρε. Τι πάει. Δημοσιογράφος θα γίνεις. Ρεπόρτερ, ρεπόρτερ. Πήγε ψάξε μόνοι μου, σου δώσω καμία φύγε. Πήγε ψάξε. Άντε, πήγε ψάξε κάτω. Δεν βλέπεις εκεί τι γίνεται μακελιό. Πώς πάει. Κοριτσάκι μου, κοριτσάκι μου, κοριτσάκι μου. Τι να σας πω τώρα. Μπράβο. Είναι εδώ τα σκυλιά. Εδώ, κοίτα, εδώ. Μπορεί, ρε φίλε, δεν μπορεί. Ναι, κοπέλα μου, μέσα καλά. Ναι, κοπέλα μου, εδώ. Μέσα καλά, εδώ. Εδώ τον ακούνε καλά, εδώ δεν φεύγουν από εδώ. Και είναι η παλιοσυναριά εκεί.
Είναι η παλιοσκηναριά εκεί πέρα, τι κάνει αυτή? Μόνη της είναι ή έχει παρέα? Μόνο αυτή η σκηναριά εδώ είναι. Γιατί βλέπω σημεία διαφυγής εδώ. Το θύραμα πάντα θέλει σημεία διαφυγής. Έλα,
Ναι. Τι ερώτηση είναι αυτή? Λοιπόν, άκουσα να δεις, το παιδί με κόλλησε και προσέχετε τα μάτια σας. Με κόλλησε και έχω πρόβλημα στα μάτια. Εντάξει, προσέχετε τα μάτια σας, τίποτα άλλο δεν μπορώ να σου πω. 7 παρά 20 βγαίνω έξω. Αφού τώρα ξεκίνησα να κυνηγάω για απόγευμα. Άρα με τι θα έρθω? Με το 6 παρά 20 δεν ξέρω, μπορεί. Να σου πω. Ναι, και εγώ σου είπα ότι θα έρθω σε 7,5 ώρα σπίτι. Δηλαδή, πού είναι το πρόβλημα? Ναι. Ρε Μαρία. Δόρε! Ρε Μαρία. Μ' ακούς? Εντάξει. Μπράβο! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! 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 Εντάξει. Λοιπόν, κύριοι, με 36άρι. Μια χαρά. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο τα παιδιά μου. Έλα, εντάξει. Πού είναι το πρόβλημα? Ναι. Ρε Μαρία. Κάτσε να τα επαναλάβουμε μία, γιατί πέσαν τα τηλέφωνα. Ο μήνας έχει σήμερα 4:47 είναι, 19/10. 4:49, 19/10. Είχα πάει το πρωί με το φιλαράκι μου. 30 χρόνια τα λέμε. Σήμερα κυνηγήσαν παρέα βέβαια. Και ευτυχώς για εσάς, βρε, ευτυχώς για εσάς, πήρε αυτός ένα λαγό. Έκατσα να βγω το απόγευμα. Θα σας δείξω και κάποιες φάσεις εκεί πέρα, φοβερές, ωραίες φάσεις. Κάτσε. Ήμουνα στο λαγό, δεν πεταγόταν, δεν μπορούσαν να τον πιάσουν καθόλου. Καθώς ερχόμουνα, έχω αυτή εδώ την κουτάβα, όπως τη βλέπετε αυτή εδώ. Έλα κέντα μου, μπράβο κοπέλα μου. Η οποία έφαγε φόλα. Εξασθενημένη φόλα πριν ένα μήνα και περπατάει δίπλα μου, έχει κουραστεί από το πρωί και τον εκαβάλισε εκεί. Απίστευτο. Να είμαστε 2 ώρες στο λαγό και να πετάγεται εδώ μέσα. Εντάξει, είναι απογευματάκι. Θέλω να σας πω ότι θα το δείτε κιόλας, 4:10 είναι το φυσίκι. Τι ήθελα να σας πω, να το θυμήθηκα. Λοιπόν, αυτά τα φυσικάκια τα φτιάχνει ο Νιόνιος. Τι είναι Νιόνιος? Είναι ένα παλικάρι, ένας κύριος, ένας από τους καλύτερους οπλουργούς. Δεν του κάνει διαφήμιση. Απλά είχα προσπαθήσει με 4-10 στο παρελθόν. Και εντάξει, στον Τενεκέ δεν μου τα έλεγε καλά τα γράμματα. Πήρα αυτό εδώ το φυσίκι, κατά τύχη ας πούμε. Μου το πρότειναν κάτι φίλοι, φίλο μου ο Τάσος. Και τα δοκίμασα και μιλάμε, τρελάθηκα. Βέβαια δεν έχει το ίδιο πράγμα, λιγότερα σκακάκια κτλ. Σημάδεψα, τον πήρα. Καλό. Και στο Τενεκέ, στα 35 μέτρα, βγάζει τρύπες. Αυτό έχω να σας πω. Τα φιλιά μου. Ένα ωραίο ηλιοβασίλεμα. Είμαι στη Παναγία, στα νησιά από πάνω. Βλέπετε πόσο όμορφα είναι. Αυτά. Να είστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά.